Σε τους μπάσταρδους, σαν κολοδάχτυλα στη μάπα τους. DJ δεν μπορεί πάντα. Σαλόνικα Βορράς, Καλυστινό κι ομό, η φωνή του Βορρά, του φαινόμενο. Κάσανε τα Βορράς με τα πιο φρέσκα raps. Το πιο σκληρό ηχητικό ναρκωτικό Από τη Θεσσαλονίκη. ο κρατήρας του φεστίου που ξύπνησε εδώ και χρόνια. Δεν λέει να σβήσει, θα κρατήσει κολόνια. Με τα βαριά ελληνικά που πατάνε σωστά. Τα 16 πάνε και έρχονται σαν της πόλης κοιλιά. Το εργαστήριο τρελάθηκε, άρχισαν οι εκρήξεις. Χάλασε το πόους, κοπήκαν οι διαφημίσεις. Επίδειξη δυνάμεων μάλλον και όχι κόντρα. Έτσι το λέμε εμείς, να μιλάμε ντόμπρα. Είσαι από αυτούς που ψάχνουνε την κλειτορίδα χαμηλά. Κι η κομμενά σου σκέφτεται πιο πάνω ρε μπαγλαμά. Στο δρόμο σας αφήνουμε να περνάτε γιατί οι κυρίες προηγούνται κι είμαστε ευγενικοί. Σαλόνικα street hooligans από την πρώτη μέρα. Φλετάρουμε βασίλισσες σε κάθε μια σκαγέρα. Αν αλλάξουμε τον ήχο μας, χάσαμε τον ύπνο μας. Μην χάνετε τον ύπνο σας, δεν χάνουμε τον ύπνο μας. Αποσπόρημα πορείες, ενήλικες με απαντήσεις πάντα. Καβατζωμένοι και με ευέλικτες κινήσεις. Μια φωνή όλο μου λέει μην ξεχνάς να εκπροσωπήσεις. Είναι ζήτημα ζωής και θανάτου να τους ξυπνήσεις. Οι νέοι βετεράνοι είναι στο κτίριο. Παλιοσυρές δεν γλιτώνουν το εγερτήριο. Σε μία νύχτα μέσα γέμισε τα αναρωτήριο. Ούτω Μόλτερ με τη σκάλη δεν θα λύναν το μυστήριο. Είδωλα οργισμένα σαν τον Τενήρο. Θα σε ξαπλώσουν κάτω από τον πρώτο γύρο. Σοβαρή σαν τον Τζομπέση στο καζίνο. Οι ράπερς γονατίζουν λες και βρίσκονται στην Τίνο. Την βλέπεις να έρχεται σαν καταστροφή. Αυθεντική ελληνική λυρική σκηνή. Αρρώστο στυλ και πολλή διαστροφή. Βόμβα τοποθετημένη και τιμή να εκραγεί. Σαλόνικα Βορράς, αυτή που προσκυνάς. Το στυλ το γνωστό εδώ και 10 χρόνια. Ταλέντο κι αλήθεια. Από τη Θεσσαλονίκη σκάμε κόκαλο απ' τη λύθη με τα πιο φρέσκα raps. Πολλά καρότα το συνάφι σου να μάθεις για μας. Καλυστινό κι ομό που ξέρεις ότι μετράει. Δεν γουστάρεις μία, ποιος σε γαμάει. Ξέρεις καλά τι πάει να πει ομάδα σκάνδαλο. Και άμα δεν γνωρίζεις ρώτα δίπλα σου το τζάκαλο. Σκάμε κόκαλο, αγχωτικοί σαν τα ξαρά. Όταν έχουνε καρούμπαλο προκαλώ. Εμψεις για κόντρες μα έχουν πόνο κεφαλό. Μένουνε κάγκελο, ζήτανε άσυλο. Σαν το πανεπιστήμιο και όταν τους τεστάρω λένε δεν είναι τίμιο. Τελικά βλέπω μονίμως απεργία. Η σκηνή μας πλέον μοιάζει με δημόσια ταμεία. Στα κεφάλια των ραπάδων δεν υπάρχει ευστροφία. Γι' αυτό ό,τι για γράψουν βγαίνει πάντα μαλακία. Στην αρρώστια του ζηλεύω δεν υπάρχει θεραπεία. Όπως το γαμό μου μέγα είναι απλή ορθογραφία. Στυλ σαν όνειρο τρελό που δεν έχει ερμηνεία. Τσεκάρε με αν μπορείς, πιάσε την πολυλογία. Αυτό είναι rap, stop, τους κλείνω εύκολα σαν laptop. Με πετυχαίνουν τόσο δύσκολα σαν jackpot. Λόγω παιχνίων σχιζοφρενής. Ο μαύρος γάτος το πρωί Παρασκευής και 13. Μπλεκούν με το μολύβι που σκοτώνει. Μανιασμένα χτυπήματα όπως το rock'n'roll ο Τζόνι. Δεν κολλάμε, είμαστε πολιτικοί. Δεν μιλάμε μόνο, δεν είμαστε πολιτικοί. Έχω δικούς μου που φροντίζουν να είναι πρώτοι εκεί. Για να το λήξουν με μια σύντομη επίπονη συμπλοκή. Αυτό που ακούς είναι Βορράς. Πιλότο, Ελγάτο, Λόγο. Σταματά κάθε κυκλοφορία σαν εργάτο μπλόκο. Σαργή κίνηση ανατινάζει το κόλπο. Συνεργασία βαρέων βαρών για το γαμότο. Οι λέξεις είναι όπλα. Μην παίζεις με αυτά. Είναι για μεγάλα παιδιά που δεν σε παίζουν αυτά. Boy. Ταλέντο κι αλήθεια. Κάσανε τα Βορράς. Ταλέντο κι αλήθεια. Ταλέντο κι αλήθεια για να γίνεις σαν και εμάς. Ταλέντο κι αλήθεια. Κι αλήθεια. Ταλέντο κι αλήθεια για να γίνεις σαν και εμάς.